οδοντίατρος με ειδίκευση στα οδοντιατρικά λέιζερς και στην αισθητική οδοντιατρική. Σήμερα θα μάθετε από εμάς ποια είναι η οδοντιατρική μέθοδος και τεχνική που μπορεί να σας κάνει να είσαστε χαλαροί στην οδοντιατρική καρέκλα. Το ξέρω ότι εμείς οι οδοντίατροι δεν είμαστε και οι πιο αγαπημένοι σας, μια και η θέα του τροχού ή της ένεσης σας κάνει πολλούς από εσάς να τρομάζετε. Αν είσαστε στην ομάδα των ανθρώπων που παρακολουθείτε αυτό το βίντεο, σημαίνει ότι σας ενδιαφέρει να μαθαίνετε συνεχώς κάτι καινούριο. Και μπράβο σας! Η σειρά των βίντεο που θα ακολουθήσουν αυτές τις εβδομάδες ονομάζονται Lasers στην οδοντιατρική. Και σκοπός μας είναι να σας εκπαιδεύσουμε, να σας πληροφορήσουμε, να σας μεταδώσω όλες μου τις γνώσεις που αφορούν την ειδίκευσή μου στα lasers και όλο το αντικείμενο και την γάμα των θεραπείων που περιλαμβάνουν. Πριν όμως ξεκινήσω την πληροφόρηση και τη μετάδοση των γνώσεων, θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας γιατί επέλεξα να ειδικευτώ στα lasers της οδοντιατρικής. Ας πάμε λίγο πολύ παλιά, το 1977, όντως πάρα πολύ μικρή σε ηλικία, ήρθε στο χέρι μου ένα περιοδικό, αν δεν κάνω λάθος ήταν το Times, που έλεγε το άρθρο ότι πολύ σύντομα θα χρησιμοποιηθεί μία μέθοδος ονομαζόμενη lasers και στην οδοντιατρική και θα αντικαταστήσει την χρήση και την εφαρμογή τροχού στα σφραγίσματα. Αυτό καταγράφηκε στη μνήμη μου και τελειώνοντας μετά την οδοντιατρική, κοντά στα 1990, η έννοια μου ήταν πώς να παρέχω υπηρεσίες στους ασθενείς μου και θεραπείες οι οποίες να είναι όσο το δυνατόν πιο ανώδυνες. Το έψαχνα για πάρα πολλά χρόνια. Πριν 12 χρόνια αγόρασα το πρώτο μου laser, αλλά πάλι κάτι μέτρο, κάτι ήθελα να μάθω περισσότερο, διότι δεν ήθελα απλά να είμαι κάτοχος του εξοπλισμού, αλλά ήθελα να γνωρίζω τα πάντα για το πώς θα μπορούσα να θεραπεύσω σωστά με lasers τους ασθενείς μας. Γι' αυτό επέλεξα να κάνω το μεταπτυχιακό μου το 2004 πάνω στα lasers. Λοιπόν, όλα αυτά τα βίντεο που αποφάσισα να κάνω είναι για σας, διότι όλες αυτές οι πληροφορίες είναι πάρα πολλές. Οπότε ήθελα να τις χωρίσω με τρόπο όλες αυτές να μεταδοθούν και να εμπεδοθούν σωστά από εσάς. Και έτσι έχουμε βίντεο, το επόμενο βίντεο θα είναι πώς μπορούμε να ωφεληθούμε με τα lasers στην εφαρμογή τους στα σφραγίσματα, πώς χρησιμοποιούμε τα lasers για την θεραπεία της ουλίτιδας και περιοδοντίτιδας, πώς μπορούμε να θεραπεύσουμε τις άφθες και τον επιχείλιο έρπιτα, αλλά και πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα lasers στην απλή καθημερινή χειρουργική πράξη. Όταν, για παράδειγμα, έχει πληστεί το ούλος λόγω της περιστεφανίτιδας, η οποία είναι η ασθένεια όταν προσπαθεί ο φρονιμίτης να εμφανιστεί στο στόμα και αυτό που κάνει είναι μια μικρή φλεγμονή και γίνεται ένα πρίξιμο στο ούλος και μπορούμε να αφαιρέσουμε αυτό το ούλος ώστε να εμφανιστεί ο φρονιμίτης πλέον πάρα πολύ απλά και ανώδυνα με το λέιζερ. Η επιλογή της οδοντιατρικής θεραπείας με λέιζερ είναι μια πολύ καλή και έξυπνη επιλογή. Ας δούμε τώρα ερωτήσεις που παίρνω καθημερινά από τους ασθενείς μου και ίσως είναι και δικές σας ερωτήσεις. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με την πρώτη. Τι γίνεται με το θέμα κόστους? Είναι η θεραπεία με λέιζερ πιο ακριβή από την κανονική, κλασική θεραπεία που έχουμε στην οδοντιατρία? Αντιθέτως, είναι πολύ πιο οικονομική. Ας πάμε σε μια δεύτερη ερώτηση. Το να κάνω λέιζερ στα δόντια μου είναι κάτι ωφέλιμο και πού θα με ωφελέσει? Λοιπόν, οι θεραπείες με λέιζερ μπορεί να σας ωφελέσουν στα εξής. Πρώτο, δεν πονάτε. Δεύτερο, δεν έχετε το μούδιασμα από την ένεση. Τρίτο, σας προσφέρει απίστευτη αποστήρωση η ακτίνα του λέιζερ μέσα στο στόμα σας, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τέταρτο, δεν έχουμε πάρα πολύ χρόνο, δεν περνάτε πολύ χρόνο στην οδοντιατρική καρέκλα που ίσως φοβάστε. Πέμπτο,
αυτό, αλλά δεν έχετε το στρες. Εάν έχετε κάνει κάποια χειρουργική επέμβαση, μικροχειρουργική επέμβαση με το λέιζερ, οι επιπλοκές είναι πάρα πολύ λίγες, εάν υπάρχουν. Τι γίνεται τώρα με την άλλη ερώτηση που λαμβάνω? Εάν το λέιζερ είναι βλαβερό, είναι επικίνδυνο, κάθε άλλο. Το λέιζερ είναι πάρα πολύ ωφέλιμο. Και ξέρουμε πια ότι, και το γνωρίζουμε και είναι μια γνώση που θέλω να τη μεταφέρω, ότι το λέιζερ, η ακτινοβολία με λέιζερ ανήκει στο υπέρυθρο φάσμα της ακτινοβολίας φωτός. Άρα είναι ξεκάθαρο ότι η ακτινοβολία με λέιζερ είναι ωφέλιμη ακτινοβολία. Ως την άλλη εβδομάδα λοιπόν, θα είμαστε εδώ κάθε εβδομάδα, σας υπόσχομαι να σας μεταδώσω όλες τις πληροφορίες, τις γνώσεις για τις θεραπείες που μπορείτε εσείς να δεχτείτε μέσω των λέιζερς. Όπως σας έχω αναφέρει και πριν, σας έχω κατηγοριοποιήσει όλες αυτές τις θεραπείες, ώστε οι γνώσεις που θα σας μεταφέρω και οι πληροφορίες να είναι ξεκάθαρες για σας. Απορίες, σχόλια που θα έχετε, παρακαλώ επικοινωνήστε μαζί μας, είτε Facebook, είτε email, είτε τηλεφωνικώς, και είμαστε έτοιμοι και πρόθυμοι να σας τις απαντήσουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μας παρακολουθήσατε σήμερα. Ως την άλλη εβδομάδα λοιπόν.